Γεια σας! Εδώ Μαριλού, Γιώργος και Δημήτρης! Γεια! Λοιπόν, και σήμερα θα σας δείξουμε ένα άλλο tutorial, όπως αυτό με την παγίδα στο Mine. Μπαίνουμε στο σπιτάκι μας. Για να δούμε. Εδώ έχει ένα μοχλό, εδώ τίποτα άλλο και είναι άχρηστα. Όμως, αν βάλεις το μοχλό σε αυτό το σημείο και το πατήσεις, θα ανοίξει! ναι, και θα πάμε σε αυτό το, σε αυτό το δωμάτιο που μπορείς να έχεις τους θησαυρούς σου ή να οδηγείς σε μια μυστική βάση ή σε ό,τι θες. Ναι. Ή απλά είναι κρυψώνα. Το κρύβεις και όλο και μόνο ήταν αυτό. Πολύ απλό. Όμως, για όσους ενδιαφέρονται, θα κάνουμε το tutorial. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το tutorial. Sticky piston εδώ και εδώ. Αφήνουμε δύο μπλοκ. Αλλά συγγνώμη που αργήσαμε λιγάκι. Μέχρι να βρει τα πράγματα ο Δημήτρης. Έλεος, είχαμε πατήσει τέλος. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, μετά βάζουμε μπλοκ από πάνω. Αχ, βρεστή. Λοιπόν, βάζουμε μπλοκ από πάνω. Και εδώ βάζουμε redstone. Και εδώ βάζουμε redstone. Και βάζουμε repeater να κοιτάνε στο πλάι. Στο 2, πολύ σημαντικό. Και είμαστε έτοιμοι άμα θέλετε. Δηλαδή, βάζετε γύρω γύρω ό,τι θέλετε. Εδώ ας πούμε αυτό, εδώ. Μπορείτε να αλλάξετε θέση στο μοχλό, να το βάλετε έτσι από πίσω και να τον οδηγήσετε όπου θέλετε. Όμως, σε περίπτωση που δεν θέλετε να φαίνεται ο μοχλός, θα κάνετε κάτι διαφορετικό όπως είχα κάνει εγώ, που έτσι μπορείτε να σπάτε το μοχλό και να κάνετε ό,τι θέλετε. Κάνετε την AND gate, όπως κάναμε και στην παγίδα με το mine. Βάζετε εδώ ένα μπλοκ, ή τέλος πάντων όπου θέλετε να είναι ο μοχλός, και βάζετε από πίσω ένα redstone torch και βάζετε το μοχλό. Λοιπόν, το πατάτε. Και κάνετε τέλος πάντων ό,τι θέλετε. Σπάτε εδώ. Ό,τι θέλετε κάνετε. Λοιπόν, ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Σπάτε αυτό και ο άλλος δεν καταλαβαίνει τίποτα. Μπορείτε να κάνετε ούτε καν βιβλιοθήκη. Να μην είναι τίποτα παράξενο. Όλο το ίδιο. Και μετά μπορείτε να το κλείσετε έτσι. Δεν χαλάτε το κύκλο, μην φοβάστε. Και να πάρετε το σεντούκι. Και να βάλετε από πάνω. Ωραία. Και εδώ μέσα να έχετε τους θησαυρούς σας. Λοιπόν, πολύ σημαντικό και αυτό ήταν το tutorial μας. Και να σας υπενθυμίσω, όσο περισσότερα like και subscribe κάνετε, τόσο περισσότερο βίντεο θα βγάζουμε με καινούργια πράγματα στη Redstone. Αυτό ήταν το δεύτερο tutorial μας και... Γεια σας! Γεια! Συγγνώμη γι' αυτό.